Στην εποχή μας, οι επιστήμονες δεδομένων αναγνωρίζονται ως οι πλέον περιζήτητοι επαγγελματίες, καθώς διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στην ανάλυση και την ερμηνεία των δεδομένων, οδηγώντας σε στρατηγικές αποφάσεις και καινοτομίες σε διάφορους τομείς. Το πρόγραμμα Επιστήμη των Δεδομένων με τη γλώσσα R του Πανεπιστημίου Αιγαίου στοχεύει στην κατάρτιση φοιτητών και επαγγελματιών στον τομέα της επιστήμης των δεδομένων, με έμφαση στη χρήση της γλώσσας προγραμματισμού R. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα, οι συμμετέχοντες θα εξερευνήσουν την ευρύτερη εφαρμογή και τη σημασία της επιστήμης των δεδομένων στη σύγχρονη εποχή, καθώς και την ιστορία και τις προοπτικές της. Θα πραγματοποιηθεί εισαγωγή στη γλώσσα R, καλύπτοντας εφαρμογές στην επεξεργασία και ανάλυση δεδομένων. Οι εκπαιδευόμενοι θα αποκτήσουν γνώσεις σε σύγχρονα εργαλεία, τεχνικές, τεχνολογίες και βιβλιοθήκες που χρησιμοποιούνται στον τομέα της επιστήμης των δεδομένων, με ιδιαίτερη έμφαση στις δεξιότητες περιγραφικής ανάλυσης, προεπεξεργασίας δεδομένων, υπολογισμού στατιστικών μετρήσεων και οπτικοποίησης δεδομένων. Επιπλέον, θα εισαχθούν σε μεθόδους και τεχνολογίες για την ανάλυση μεγάλου όγκου δεδομένων και θα γνωρίσουν δημοφιλή πακέτα μηχανικής μάθησης, εκπαιδευόμενοι στην προγνωστική ανάλυση, η οποία αποτελεί ένα κεντρικό στοιχείο της επιστήμης των δεδομένων. Αυτό το πρόγραμμα απευθύνεται τόσο σε άτομα που επιθυμούν να αποκτήσουν ή να βελτιώσουν τις γνώσεις τους στην επιστήμη των δεδομένων και στη γλώσσα προγραμματισμού R, όσο και σε επαγγελματίες, πτυχιούχους ή τελειόφοιτους με ενδιαφέρον για καριέρα στην επιστήμη των δεδομένων, καθώς και σε εκπαιδευτικούς που επιδιώκουν επιμόρφωση σε ένα προηγμένο και επίκαιρο πεδίο.